φάουλ. Παλιά για τον Τσιταϊσβίλη, κοντά στο 3-1. Γίνεται το 3-1. Πιο κοντά στο όνειρο η ανόρθωση. 3-1 από τον Κλιμέντη Τσιταϊσβίλη. 81ο λεπτό. Στο 1-1 επιμέναμε. Μπορούσε η ανόρθωση. Το έδειξε με την αγωνιστική συμπεριφορά της. Τσιταϊσβίλη. 3-1. Και πάει στην τραπεζούντα η ανόρθωση, κουβαλώντας το όνειρο της Κύπρου για πρόκριση σε βάρος της. Ο 81ο λεπτό. Κλιμέντη Τσιταϊσβίλη και ανόρθωση. Τραμπζονσπορ 3-1.